Κάποιος γιορτάζει που να ξέρω, που να θυμάμαι τι να πω. Κάποιος γιορτάζει μα το βρήκα, είμαι εγώ. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο. Ξέρεις ποιο θέλω να μου πεις τώρα? Ένα άλλο που μ' αρέσει πολύ, το δεν έχει τέλος μπαρμπαλιά. Ποιο μπαρμπαλιά, μωρή, γιορτάζω, σου λέω, τη γιορτή μου έχω. Παντελής έλλειψη ευαισθησίας. Παντελής, κανείς δεν το θυμήθηκε. Όταν το θυμηθεί ο Σπύρος, μην ανησυχείς, είναι γκαμίλας αυτά. Τώρα σωθήκαμε. Άντε, χρόνια πολλά, πάω να φτιάξω το αυγολέμονο. Γιάννη, να σου πω κάτι. Πες μου, τι δώρο θέλεις να σου πάρω? Δεν θέλω τίποτα. Έλα, Μαριάννη, που θα σου πάρω, μα θα σου πάρω. Μα δεν χρειάζεται. Είναι κρίμα. Δεν θέλω. Να πάρω Αφού δεν θέλω κάτι και να δώρο. μη σ' αρέσει μετά. Αγάπη μου, εμένα και ένα τριαντάφυλλο να μου φέρεις μπορεί να με συγκινήσει. Δεν θέλω τίποτα. Έλα, αφού θα σου πάρω, Δεν θέλω. πες μου κάτι Αφού που δεν να θέλω. σ' αρέσει. Μα παιδί μου, δεν θέλω. Ένα φούρνο μικροκυμάτων πάρε μου. Και πού να τον βρω το φούρνο μικροκυμάτων? Στην υπεραγορά. Παντού πουλάνε. Βρωμάει ο τόπος από φούρνους. Ναι, να σου πάρω καλύτερα το τριαντάφυλλο που πες πριν, γιατί με αυτό δεν είναι. Παντελής έλλειψη ευαισθησίας. Παντελής. Ποιος Παντελής? Ο Παντελής Βούλγαρης. Πήγαινε από εδώ.